Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος Εγινήτης και σήμερα θα σας εξηγήσω πόσες μονάδες αλκοόλ πρέπει να πιείτε για να παραμείνετε υγιείς. Άμα δεν θέλετε να παραμείνετε υγιείς και θέλετε ένα σάπιο σηκώτη ή μια σάπια προσωπικότητα ή μια σαπίλα ζωή, κάντε ένα διάλειμμα για τα επόμενα 2 λεπτά, γιατί τόσο έχω να σας το εξηγήσω. Δεν είναι πολύ τα 2 λεπτά, έτσι. Ήδη πέρασε πάρα πολύ ώρα. Θυμάμαι μια φορά ήταν η μέρα του γάμου του αδερφού μου. Νόμιζα ότι είχα πάρα πολύ χρόνο. Και έτσι έκανα να κάνω δουλειά στο σπίτι. Καθάρισα στην τουαλέτα, έπλυνα τα πιάτα. Χωρίς να το καταλάβω, έχασα το γάμο. Τρελάθηκα. Τι έλεγα? Α, ναι, για το αλκοόλ. Μια μονάδα αλκοόλ είναι ένα ποτήρι μπύρα, ένα ποτήρι κρασί, ή αυτό που νομίζουν στα μπαρ ότι είναι ποτήρι. Αλλά πόσο πρέπει να πιείτε για να μην τα κάνετε μαντάρα? Η απάντηση είναι 14 για τις γυναίκες και 21 για τους άντρες, κατά τη διάρκεια μιας εβδομάδας. Αλλά πώς θα θυμάστε αυτούς τους αριθμούς? Λοιπόν, 21 είναι ο αριθμός των παιχτών ή ποδοσφαιρικών ομάδων. Άλλο ένας από αυτούς είχε ένα τραγικό ατύχημα στα αποδυτήρια πριν τον αγώνα. 21 είναι η θύρα που υποβάστηκε πρόσφατα. Έτσι, ήμουν εγώ στα 21. Όσο για τα κοριτσιά, έτσι ήταν η αδερφή μου στα 14. 14 είναι 2 φορές το 7. Είναι επίσης ότι άμα οι 7 να είναι παντρευόντουσαν, θα ήταν 14 στο μέλλον τους. Επίσης 14 είναι ο αριθμός των δαχτύλων στα χέρια κάποιου, ο οποίος έχει 3 χέρια και έχασε το ένα δάχτυλό του σε ένα τραγικό ατύχημα στο ξύρισμα. Επίσης το 14 είναι ένα παραπάνω το 13, που άμα πέσει Παρασκευή σημαίνει κατεμιά. Οπότε είναι μια μέρα μετά την Παρασκευή και 13, Σάββατο και 14. Μια κουραστική ημέρα για τον νεκροτομείο. Οπότε, 14 για τις γυναίκες, 21 για τους άντρες.